Εκείνο το βράδυ λοιπόν, υπό την ουράνια λάμψη εκείνης της αξέχαστης βροχερής Πανσελίνου, με αντάμωσαν κάπου ανάμεσα στο ευτυχές άπειρο του χρόνου και την πονεμένη ζωή ο Χαράλαμπος και η Ελένη. Με πλησίασαν οι δύο αυτές αγγελικές καθάριες μορφές, η σάρκα από τη σάρκα, το αίμα από το αίμα μιας τεράστιας αγγελικής, και μου φώναξαν σπαρακτικά «Είσαι ο λυτρωτής μας». Πέρασαν 39 χρόνια από εκείνη την τραγική στιγμή, του 1977, ένα μεταπολεμικό έγκλημα του 1974. Βρισκόμαστε ακριβώς στο σημείο όπου η νάρκη κατακομμάτιασε τα αθώα μικρά παιδάκια της Αγγελικής. Έχω σήμερα μαζί μου για δεύτερη φορά στην εκπομπή Παράθυρο στην Κριτική Σκέψη τον συγγραφέα Μάριο Φρίξου. Και όχι τυχαία. Αρκετός κόσμος μου το ζήτησε, η πίεση ήταν πάρα πολύ μεγάλη για να τον ξαναφέρω στην εκπομπή, να συζητήσουμε για αυτό το περιβόητο βιβλίο που σφράγισε μια για πάντα, μπορώ να πω, αυτή την τραγική στιγμή ενός ολόκληρου λαού. Μάρια Φρίξου, να σε καλωσορίσω για δεύτερη φορά στο Παράθυρο στην Κριτική Σκέψη. Αυτή τη φορά για ένα θέμα το οποίο απασχολεί τον κυπριακό λαό εδώ και 42 χρόνια πλέον. Ένα μεταπολεμικό έγκλημα στο οποίο καλέστηκες εσύ ως συγγραφέας να το βγάλεις στην επιφάνεια, να το δει το φως της δημοσιότητας. Η Αγγελική για μένα, διαβάζοντάς το, αντικατοπτρίζει το δράμα και την ιστορία ενός ολόκληρου λαού. Το δράμα και την ιστορία του λαού μας. Καλησπέρα Χαράλαμπε. Είναι ιδιαίτερη και μεγάλη μου τιμή που με προσκαλείς για δεύτερη φορά στο Παράθυρο στην Κριτική Σκέψη. Όντως το πρόσωπο της Αγγελικής καθρεφτίζεται ολόκληρος ο κυπριακός λαός. Έχει εκδοθεί για πρώτη φορά τέλη Οκτωβρίου του 2015 και μέσα σε 7 μήνες πήγε δεύτερη έκδοση. Θέλω καταρχάς να ευχαριστήσω μεγάλη μερίδα αναγνωστών της Κύπρου που τίμησε αυτό το βιβλίο, που ταυτίστηκε με την Αγγελική και με τα 6 εγκλήματα που συνέβησαν και έχουν να κάνουν με το πρόσωπό της. Ιούλιος 1974. Προδοτικό πραξικόπημα. Μετά ήρθε και το μοιραίο αποκορύφωμα με την πρώτη εισβολή. Βρίσκει την Αγγελική ανυπεράσπιστη με 5 παιδιά. Άρπαξε τον μικρότερο από όλους, τον Ανδρέα, στους ώμους της. Μαζί με τα υπόλοιπα παιδιά της κίνησε εκείνο το απόγευμα για να βγούνε έξω από το χωριό. Όσο εντονότερα ηχούσαν οι ήχοι των όπλων, άλλο τόσο γρηγορότερα έτρεχαν για να ξεφύγουν. Μάρια, το σημείο στο οποίο βρισκόμαστε, αντιλαμβάνομαι πως υπήρχε ένα πολύ μεγάλο ναρκοπαίδιο,
στο οποίο είχε εγκατασταθεί με το πέρας του δίδυμου εγκλήματος, του πραξικοπήματος και της τουρκικής εισβολής. Κανένα μέτρο ασφαλείας δεν πάρθηκε από την τότε κυβέρνηση για να προστατεύσει, αν θέλεις, τους κατοίκους της γύρω περιοχής. Πώς το σχολιάζεις? Σε αυτόν τον χώρο, σε τούτη την γη εδώ, πιο πέρα εκεί, έχουν κομματιαστεί τα δύο αδερφάκια, δύο από τα παιδιά της Αγγελικής, ο Χαράλαμπος και η Ελένη, στις 19 Μαΐου. 21 Μαΐου η μικρή Ελένη κυδεύτηκε τίτρα εγκυρονία την ημέρα της γιορτής της. Τα δύο αδέρφια έρχονταν εδώ στο χώρο και μάζευαν καπάρι στα κυπριακά, όπως έκαναν και άλλοι κάτοικοι, ιδίως των Λιμιών, του χωριού εδώ, για να το πουλήσουν και να ζήσουν. Πήγαινε μία λίρα ο κάτωτε. Εκείνη την τραγική ημέρα ήρθαν τα δύο αδέρφια μαζί με έναν άλλον φίλον τους, τον 12χρονο φίλον τους των Κύπρων, ο οποίος έδωσε και ένα χαστούκι στο Χαράλαμπο και του είπε: δεν θα μπείτε στο χώρο εδώ. Να σημειώσω ότι ο Χαράλαμπος, ο μικρός Χαράλαμπος, μελετούσαν από μέρες, έβρεπε πάντα μία γκρίζα μπέτραν και μελετούσαν από μέρες το χώρο εδώ και ήθελε μανιωδώς, λάτρευε το χώρο εδώ και ήθελε πάντα να έρχεται σε αυτό το σημείο και να μαζεύει την κάπαρη. Αφού σημάδεψε λοιπόν την πέτρα, την περιβόητη, ήρθε με την αδερφή του και τον Κύπρο. Ο Κύπρος δεν μπήκε μέσα στο ναρκοπαίδιο και μάλιστα τους φώναξε: μην πάτε εκεί. Έδωσαν και το χαστούκι, όπως είπα, αλλά τα παιδιά μπήκαν. Σε κάποια φάση, καθώς μάζευαν την κάπαρη, χοροπηδούσαν πάνω από μια τεράστια καπαριά, από τη χαρά τους ότι υπήρχε πολύ εμπόρευμα, να το πω. Και έγινε η άτυχη στιγμή, η νάρκη εξεράγει και κομματιάστηκαν τα δύο αδέρφια μπροστά στα μάτια του παιδικού τους φίλου, ο οποίος έπαθε μεγάλα ψυχικά τραύματα. Θα ήθελα να σταθώ ιδιαίτερα στις κοινωνικο-οικονομικές συνθήκες της εποχής. Ήταν νοπές ακόμα οι μνήμες. Λίγα χρόνια μετά το δίδυμο έγκλημα, όπως προαναφέραμε, του πραξικοπήματος και της τουρκικής εισβολής, που επηρέασε τον κυπριακό λαό καθοριστικά για τα επόμενα χρόνια, τόσο σε οικονομικό επίπεδο αλλά και σε επίπεδο εθνικό, ασφαλείας, ψυχολογίας κλπ. Ήταν πολύ δύσκολες οι συνθήκες για την οικογένεια να βγάλει πέρα, να βγάλει τα προς το ζήν. Διαβάζοντας το βιβλίο, διαπίστωσα ότι τα έσοδα που έστελε ο πατέρας από το εξωτερικό, εφόσον ήταν ναυτικός, ήταν πολύ μηδαμινά. Κάποιες φορές ερχόντουσαν, κάποιες φορές όχι. Άρα εξανάγκασαν, αν θέλεις, τα μικρά παιδιά και τα μικρά παιδιά της οικογένειας να βγουν στη βιοπάλη, με κίνδυνο τη ζωή τους και με αποτέλεσμα να γίνει αυτό το τραγικό συμβάν που έγινε. Θεωρείς ότι οι καταστάσεις τότε, το κράτος και το ίδιο το κράτος μερίμνησε για τα παιδιά? Πέραν από το αμέτρα ασφαλείας που δεν πάρθηκα για τον εδώ χώρο που βρίσκεται λίγο πιο πάνω από την κοινότητα, μεριμνούσε γενικότερα για τις οικογένειες που πλήγηκαν, αν θέλεις, από το δίδυμο έγκλημα? Όπως πολύ σωστά είπες, ο νεόφυτος, ο Φύτος ο Καπετάνιος, έτσι τον έχω μέσα στο βιβλίο, τον ονόμασα μέσα στο βιβλίο, ήταν κυβερνήτης πλοίου, βρισκόταν έλειπε μάλλον από την οικογένεια του σε μεγάλες περιόδους. Οδηγούσε ένα εμπορικό πλοίο το οποίο ήταν στιγματισμένο για κάποιους λόγους. Τα παιδιά, η Αγγελική είχε 5 παιδιά, τα οποία αφού πέθαναν τα 2, μετά έκανε άλλα 2. Ζούσαν τρομερή φτώχεια. Κάποια πράγματα, επειδή η ιστορία του βιβλίου είναι αληθινή με αληθινά ονόματα, θέλω να με συγχωρέσει ο κόσμος που το διάβασε, γιατί κάποια πράγματα τα απόφυγα. Όχι εσκεμμένα, αλλά ήθελα να εστιάσω στο δράμα της Αγγελικής και στην ίδια την Αγγελική. Όντως έστελε κάποιες φορές λεφτά ο πατέρας,
αλλά και κάποιες φορές δεν έρχονταν. Βέβαια σπανίως έστελε. Υπάρχουν κάποιες στιγμές που δεν μπορούμε να τα γράφουμε και όλα, γιατί πρέπει να σεβαστούμε και τη μνήμη των νεκρών, γιατί σήμερα η Αγγελική και ο άντρας της δεν ζουν, αλλά και τα εν ζωή παιδιά τους. Πέραν από αυτό, μιλάμε τώρα 3 χρόνια μετά το 77 γίνεται το έγκλημα, η φωνική έκρηξη με την Άρκη. Το 77 μιλάμε 3 χρόνια μετά την εισβολή. Ήταν η κυβέρνηση Μακαρίου. Μετά από μετά από το πραξικόπημα για την εισβολή που προσφυγοποίησε πάρα πολύ κόσμο και προσπαθούσε η Κύπρος δειλά-δειλά να βρει τα πόδια της, με πενιχρή βοήθεια από το εξωτερικό, τουλάχιστον αυτό πιστεύω, ήταν και δύσκολο να κοιτάξει και οικογένειες πολύ φτωχές. Η Αγγελική ήταν μια λαϊκή μάνα η οποία έραβε και τα παιδιά της ζούσαν όντως μέσα στη φτώχεια. Δεν είχαν πόρους. Γι' αυτό και εξαναγκάστηκαν να κάνουν αυτό. Ναι, εξαναγκάστηκαν από ηλικίας πολύ νεαρής. Ήταν δημοτικό τα δύο αδέρφια και πήγαιναν να μαζέψουν κάπαριν από το πρωί μέχρι το βράδυ, μαζί και άλλοι κάτοικοι του χωριού Λίμπια και των γύρω περιοχών, για να το πουλήσουν, όπως σου είπα πριν, μέσα στους δρόμους, τους κυρίως δρόμους της περιοχής, για να βγάλουν τα προστοζήν. Ανέλαβε, Μάριε, τις ευθύνες η κυβέρνηση Μακαρίου μετά το έγκλημα με τα παιδιά? Δυστυχώς όχι, Χαρλάμπε. Η κυβέρνηση Μακαρίου δεν ανέλαβε καμία ευθύνη. Σίγουρα μιλάμε τώρα, και να μην το επαναλαμβάνουμε συνέχεια, ήταν μια εισβολή, ήταν η προσφυγοποίηση, οι αιχμαλωσίες, η Κύπρος διαλύθηκε, μοιράστηκε σε βόρεια και νότια Κύπρον. Θα πρωτοέτρεχε. Θα έτρεχε τα μεταπολεμικά εγκλήματα, θα έτρεχε τους ανθρώπους που έμεναν μέσα τσαντήρια, τι να προλάβει. Αλλά όμως δεν δικαιολογούνται. Για το λόγο ότι στον χώρο εδώ υπάρχουν και κάποια σηματοπλέγματα που είναι του τότε καιρού που είναι διαλυμένα, αλλά αυτός ο χώρος έχει μια σκοπιά εδώ. Η σκοπιά αυτή χτίστηκε μετά τη φωνική έκρηξη. Δηλαδή στην Κύπρο είμαστε για να είμαστε. Γίνεται ένα έγκλημα και μετά λαμβάνονται μέτρα από το κράτος. Μια ζωή έτσι είναι η Κύπρος. Λοιπόν, είναι πολύ λυπηρό. Εδώ έπρεπε να προσέχει το χώρο. Ήταν εντεταλμένο το τάγμα της Μοσφυλωτής, το οποίο μετά πέρασαν κάποια χρόνια και έκλεισε εκείνο το τάγμα. Λοιπόν, ήταν εντεταλμένο να προσέχει το χώρο. Υπήρχε λόχος εδώ κοντά, στα Λίμπια, δηλαδή φυλάκιων στρατιωτικών, το οποίο υπαγόταν στη Μοσφυλωτή, στο τάγμα της Μοσφυλωτής, και έπρεπε να έστελε στρατιώτες, και ήταν εντεταλμένοι στρατιώτες βέβαια, να φυλάσσουν αυτό το χώρο, γιατί υπήρχε ένα ναρκοπαίδιο που ήταν δίπλα ακριβώς από το χωριό, σχεδόν μέσα στο χωριό. Οι στρατιώτες εκείνη την ημέρα, και δεν ξέρω πόσες άλλες μέρες, δεν ήρθαν να φυλάξουν το χώρο, ενώ ήταν υποχρεωμένοι. Μετά φτιάχτηκε η σκοπιά, όπως σου είπα. Το έγκλημα είναι. Μάλιστα. Ναι. Δεν ανέλαβε κανένας ευθύνη. Είναι εν ζωή οι στρατιώτες σήμερα. Και ξέρεις τι, προσωπικά σαν Μάριος, τουλάχιστον εγώ και εκ μέρους της οικογένειας Αγγελικής, δεν θέλω να φανεί ότι τους προκαλώ, αλλά εις μνήμη αυτών των παιδιών οφείλουν να εμφανιστούν και να πούν ένα συγγνώμη. Ένα συγγνώμη. Αλλά πέρα από το συγγνώμη, γιατί κουραστήκαμε κι εμείς από τα συγγνώμες στην Κύπρο, πέρασαν πολλά χρόνια και η κυβέρνηση Κληρίδη αναγνώρισε τον νεόφυτο και την Αγγελική ως τραυματίες πολέμου. Γιατί ήταν μεταπολεμικό έγκλημα με τα παιδιά τους. Βγήκε και ονόμασαν και τα Λίμπια μια οδός Χαραλάμπου και Ελένης, και είναι προς τιμήν αυτό το πράγμα. Αλλά πέραν από αυτόν, οι θύνοντες του εγκλήματος, που ήταν ο τότε Υπουργός Άμυνας, ο διοικητής του τάγματος της Μοσφυλωτής, ο λοχαγός του υπεύθυνος του φυλακίου στα Λίμπια, και οι στρατιώτες που ήταν εντεταλμένοι να φυλάγουν τον χώρο εδώ, φέρουν τεράστια ευθύνη. Και μάλιστα κάποιοι είναι εν ζωή σήμερα. Λοιπόν,
εκτός από το φωνικό έγκλημα στο ναρκοπαίδιο εδώ, η Αγγελική έχασε τον αδερφόν της, πρέπει να το είναι αξιοσημείωτο, έχασε τον αδερφόν της τον Πέτρον και τον κουνιάδον της τον Ιάκωβον στην εισβολή. Μάλιστα τον αδερφόν της ταυτοποιήθηκαν τα οστά του και έγινε τελευταίος η κηδεία στη Μοσφιλωτή. Εκεί ήταν παντρεμένος. Ζούμε σε ένα κράτος που συνέβησαν τόσα πολλά, που κάποιοι ακόμα μέχρι σήμερα, ακόμα και για το πραξικόπημα και την εισβολή, δεν ανέλαβαν καμία ευθύνη. Έμμεσα κατά καιρούς υπήρξαν πολιτικά πρόσωπα τα οποία δήλωσαν ότι υπήρχαν ευθύνες, αλλά δεν τιμωρήθηκαν οι ένοχοι όμως στο βαθμό που έπρεπε να τιμωρηθούν. Δηλαδή, όταν υπάρχει ατιμωρησία σε αυτόν τον τόπο, και όχι μόνο για την εισβολή, και πιο μετά, και πιο πρόσφατα, όταν υπάρχει ατιμωρησία, δεν πάμε μπροστά σαν λαός. Η φωτιά που άναψε από την ύπου Λινάρκη, ο ήλιος που χώστηκε πίσω από τα μαύρα σύννεφα και ο αγέρας που φύσηξε σηκώνοντας το χώμα της γης, που σύστηκε από τη φωνική έκρηξη, απόκτησαν όλα ανθρώπινη κυπριακή λαγιά και βροντοφώναξαν χωρίς καμία ντύψη συνειδήσεως. Αδρόποι που τούτην τη σκλαβωμένη πατρίδα εκάμετε τούτον το μεγάλων κακών, εσείς σκοτώσετε τα μωρά της Αγγελούς. Μάλιστα, χρησιμοποιώντας την πάσα που μου έχεις δώσει, ναι, θα αναφέρω ότι και με τα γενέστερα εγκλήματα τα οποία έχουν γίνει, πολλές φορές ως λαός δεν ξέρουμε να διαχωρίζουμε, αν θέλεις, την πολιτική ευθύνη από τη διαχειριστική ευθύνη. Θεωρώ πως το συγκεκριμένο έγκλημα το οποίο έχει γίνει με τα πολεμικά, 39 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος προηγουμένως, υπάρχουν και οι δύο ευθύνες. Και η πολιτική ευθύνη που δεν πάρτηκε σχετικά με το πού είναι τοποθετημένα και το πώς είναι τοποθετημένα τα ναρκοπαίδια μετά την εισβολή, αλλά και διαχειριστικά, διότι αν θέλεις αυτοί που τεχνικά διαχειρίζονταν την όλη κατάσταση με τα ναρκοπαίδια δεν έκαναν όπως φαίνεται και όπως μας λες, πολλοί δεν έκαναν καλά τη δουλειά τους. Άρα υπάρχουν, θεωρώ πως, ευθύνες τόσο πολιτικά όσο και διαχειριστικά, διότι αν μιλάμε για την πολιτική ευθύνη, το να πάρθει των τότε καιρών η πολιτική απόφαση να μπουν τα ναρκοπαίδια, δεν θα το κρίνω εγώ τώρα αν είναι λάθος ή σωστό, διότι στην πορεία με τη διαδικασία λύσης του Κυπριακού και τις συνομιλίες έχουν αφαιρεθεί αρκετά ναρκοπαίδια, σχεδόν όλα τα ναρκοπαίδια από το σώμα της Κύπρου μας, από τη γη της Κυπριακής Δημοκρατίας. Θα ήθελα όμως να σταθώ σε αυτό που είπες σε ό,τι έχει να κάνει με τη διαχειριστική ευθύνη. Ότι δηλαδή οι στρατιωτικοί του Υπουργείου Άμυνας και όλα αυτά δεν διαχειρίστηκαν σωστά ως έπρεπε αυτό το θέμα. Κοίταξε να δεις. Για να προστατέψουν, αν θέλεις, και τους πολίτες. Να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Εδώ στον χώρο δεν υπήρχε τότε και υπάρχουν φωτογραφικών υλικών, ντοκουμέντων από τις εφημερίδες της τότε εποχής, το οποίο εγώ όταν έγραψα το βιβλίο πρόσθεσα στο τέλος του, όταν τέκειωσε η αφήγηση της αληθινής ιστορίας αυτού του βιβλίου, έβαλα φωτογραφικών υλικών από άρθρα της εποχής και από φωτογραφίες δημοσιογράφων της τότε εποχής. Δεν υπήρχε πινακίδα που να λέει ναρκοπαίδιον. Τα σηματοπλέγματα ήταν κάτι πεσμένα παμπάλαιων προδιαγραφών, σηματοπλέγματα, και δεν ήταν περιμετρικά, απλά ήταν κατά τόπους. Πινακίδα απαγόρευσης δεν υπήρχε, για να εξηγούμαστε. Δεν ξέρω κατά πόσον ο Χαράλαμπος και η Ελένη, τα μωρά, γνώριζαν ότι ο χώρος εδώ υπήρχαν ναρκές ή αντιλαμβάνονταν το μέγεθος του κινδύνου. Φαίνεται ο Κύπρος γνώριζε κάτι παραπάνω που ήταν πιο μεγάλος. Ίσως το συζήτησαν, αλλά έγινε το κακό. Λοιπόν, επειδή ανέφερα πριν για τους στρατιώτες και κάποτε όταν γίνει ένα έγκλημα ή ένας πόλεμος, οι πρώτοι που ενοχοποιούνται είναι οι απλοί στρατιώτες, θέλω να τονίσω εδώ ότι την ευθύνη τη φέρουν τα μεγάλα κεφάγια και μετά οι απλοί στρατιώτες. Όταν είπα για τη διαχείριση προηγουμένως, δεν εννοούσα τους απλούς στρατιώτες. Σίγουρα. Τη διοίκηση. Ναι, μάλιστα. Ναι. Το ένα είναι αυτό. Ναι. Το άλλο είναι ότι εάν νομίζει κάποιος ότι έχουμε πολύ σοβαρό στρατό στην Κύπρο, λανθάνεται και πλανάται πλάνη νυχτράν. Στην Κύπρο υπάρχει ένας στρατός,
Απλά δεν είναι τόσο επαγγελματικός όσο έπρεπε να ήταν. Και να σου πω ένα παράδειγμα. Εγώ προσωπικά, σαν Μάριος, θα προτιμούσα να υπήρχαν ασχέτως οικονομικής κρίσης, αφού επενδύονται λεφτά στην άμυνα, να τα επενδύσουν μόνο σε επαγγελματίες στρατιώτες. Να σταματήσουν να πηγαίνουν εθελοντές από 18 χρονών στους στρατών. Για ποιο λόγο να πηγαίνουν? Πιστεύει κάποιος ότι με το να πηγαίνει ένας νεαρός 18 χρονών ότι μπορεί να αποδώσει στο στρατιωτικό τομέα στην Κύπρο? Στα καλύτερα του χρόνια όχι. Μόνον επαγγελματίες μισθοφόρους θέλει Κύπρος, αφού υπάρχει εμπόλεμος κατάσταση. Κοίταξε, να φύγουν εντελώς τα στρατεύματα δεν μπορεί να φύγουν. Δεν μπορεί να γίνει. Γιατί για το λόγο ότι υπάρχει, γιατί ζούμε σε μια ημικατεχόμενη πατρίδα. Απλά πρέπει να υπάρξουν μόνο επαγγελματίες μισθοφόροι και κανένας άλλος. Το βρίσκω άσκοπο για 100.000 λόγους να υπάρχουν στρατιώτες με το που τελειώνουν το Λύκειο να μπαίνουν στις πράξεις του στρατού για να μάθουν τι? Το όπλο. Να τους πάρεις 1-2 μήνες να μάθουν τη χρήση του όπλου, να μάθουν 1-2-3 πράγματα σημαντικά και να τους απολύεις. Και για τους λόγους που προανέφερα, υπάρχει διαχειριστική ευθύνη, βεβαίως. Μάλιστα. Κοίταξε, το στράτευμα κατ' εμένα θα έπρεπε να υπάρχει εφόσον ζούμε σε μια ημικατεχόμενη πατρίδα. Τώρα κάτω από ποιον στάτους θα βρίσκεται, αν θα είναι σε εθελοντικό επίπεδο, υποχρεωτικών επίπεδων θέληση του λαού, είναι το ένα. Αν θα μπορούσε όμως να συνδυαστεί και με επαγγελματίες στρατιωτικούς ή και μισθοφόρους στρατιώτες, θα μπορούσε να συνδυάσουμε και τα δύο. 1-2 χρόνια που να πάρεις τη ζωή ενός νεαρού, να τον πάρεις στο στρατό, δεν θεωρώ ότι είναι και ωφέλιμο. Παίρνεις τον νεαρό λίγους μήνες, του μαθαίνεις βασικά πράγματα, τον αφήνεις να πάει στο καλό, να συνεχίσει τη ζωή του και ασχολείσαι περισσότερο με τους επαγγελματίες μισθοφόρους στρατιώτες. Μάλιστα. Μέχρι και μακάρι να βρεθεί μια βιώσιμη λύση του Κυπριακού. Θα σταθώ σε ένα σημείο στο οποίο ενδεχομένως απέφυγες να το σημειώσεις, να το γράψεις στο βιβλίο. Και να το σημειώσεις και να το γράψεις και να το επισημάνεις. Ο Νεόφυτος, λίγους μήνες πριν το 1974, όπως έχω πληροφορηθεί, είχε βασανιστεί από τα φερέφωνα της Χούντας, την ΕΟΚΑ Β, στο παρατηρητήριο πάνω από τη Λουρουτσίνα, όπου υπήρχε ο τουρκοκυπριακός θύλακας και εκεί η ελληνοκυπριακή πλευρά είχε στήσει ένα παρατηρητήριο για να επιβλέπει την κατάσταση. Σύρθηκε από τους πραξικοπηματίες και χτυπήθηκε σχεδόν μέχρι θανάτου. Όπως σωστά πληροφορήθηκες, Χάλαμπε, είναι αλήθεια αυτό. Ο Νεόφυτος, λίγο πριν το πραξικόπημα, γιατί το πραξικόπημα της Κύπρου έλειπε στα καράβια, τον έπιασαν μαζί με άλλους συγχωριανούς του και συντοπίτες, ακροδεξί της ΕΟΚΑ Β, τους επήραν στο θύλακαν εκεί στη Λουρουτσίνα και τους έδεσαν μάτια, χέρια, πόδια και τους έσπασαν στο ξύλο, θα τους σκότωναν. Είχαν εντολές να τους σκοτώσουν. Απλά εκείνη τη στιγμή μια φασαρία συνέβη και αποχώρησαν από τη σκηνή. Τους βρήκαν κάποιοι γιατί γνώριζαν, κάποιοι από το χωριό, επειδή γνώριζαν τον περιστατικό ότι θα συνέβαινε, υπήρχαν πληροφορίες, οι πληροφορίες τότε δεν και έπαιρναν, πήγαν, τους απελευθέρωσαν. Ναι, θα τους σκότωναν. Να πω κάτι εδώ, ότι εκεί στον θύλακαν στη Λουρουτσίνα, επειδή είναι τουρκοκυπριακή περιοχή, το κακό ξεκίνησε από πολύ πιο πριν, όπως όλοι γνωρίζουμε, οι δύο χούντες της Ελλάδας και της Τουρκίας, με αμερικανικών δάχτυλων, οργάνωσαν αυτόν το διέρη και βασίλευε, απλά για να διχάσουν τον λαό, να διαμελήσουν τον λαό στο τέλος της ημέρας. Έπαθε μεγάλα ψυχικά τραύματα ο Νεόφυτος από όλη αυτή την ιστορία. Ίσως και ήταν και ένας λόγος που έφευγε να έρχεται και στην Κύπρο και συνέχεια ήταν πάνω στα καράβια.
Και δημιουργούσε και οικονομικά προβλήματα, αν θέλεις, στην οικογένεια αυτό. Και δημιουργούσε, βέβαια, και στην οικογένεια και οικονομικά προβλήματα και άλλες φύσεως προβλήματα. Εγώ θα επεκταθώ σε αυτό, διότι στο βιβλίο γράφεις χαρακτηριστικά ότι αρνήθηκε στην κυβέρνηση Μακαρίου να χρηματιστεί με το ποσό των 10.000 λιρών τότε, γιατί το θεώρησε πατριωτικό του καθήκον να βοηθήσει την κυβέρνηση Μακαρίου να μεταφέρει οπλισμό και εμπορίας οπλισμού από το Ισραήλ προς την Κύπρο. Εδώ γεννιούνται πάρα πολλά ερωτήματα και θέλω να το αφήσω και πολλά κενά, αν θέλεις. Ήταν νοπές οι μνήμες από το πραξικόπημα και την εισβολή, 3 χρόνια μετά, γνωρίζοντας ότι η κυβέρνηση Μακαρίου είχε άριστες σχέσεις με τον αραβικό κόσμο. Ενώ ξέρουμε ότι το Ισραήλ δημιουργούσε ως εμβόλιο κράτος στην περιοχή, δημιουργούσε ζητήματα, αν θέλεις, με τους Παλαιστίνιους, αλλά και γενικότερα με την ύπαρξή του στην περιοχή. Ανήκε στη Δύση και στο ΝΑΤΟ. Ενώ ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος πρωτοστάτησε στην υπόθεση με το κίνημα των αδεσμεύτων. Ήταν πολύ γνωστή η ευαισθησία προς το Παλαιστινιακό του Μακαρίου, γιατί ήταν πολύ κοντά στο κυπριακό πρόβλημα. Ξέρω ότι ο νεόφυτος ένεκα του ότι είχε αυτές τις ευαισθησίες από το ξυλοδαρμό που δέχτηκε από τις ακροδεξιές καταστάσεις. Και όχι μόνο ξυλοδαρμό, δεχόταν διάφορα τότε. Δεκτό, σωστό. Από τις ακροδεξιές καταστάσεις. Αλλά και το κοινωνικό στιγματισμό που πέρασε. Αλλά ένεκα των αριστερών του, αν θέλεις, και των προοδευτικών του φρονημάτων, δεν δέχτηκε ποτέ να βγάλει στο φως της δημοσιότητας αυτό που η κυβέρνηση Μακαρίου του πρότεινε. Παρ' όλα αυτά το γράφει στο βιβλίο και αφήνει σε ένα μεγάλο υπονοούμενο. Ποιο είναι το σχόλιο σου? Ο νεόφυτος ήταν κυβερνήτης ενός πλοίου με το όνομα Μπουμπουλίνα, το οποίο μετέφερε εμπόρευμα, ενώ μπισκότα, τρόφιμα. Ήταν εμπορικό πλοίο. Εμπορικό πλοίο. Όντως η κυβέρνηση Μακαρίου του πρότεινε να φέρει οπλισμό, ήταν εμπόλεμη κατάσταση στην Κύπρο. Ήταν πατριώτης ο νεόφυτος, γιατί παρά να πάρει τα λεφτά, και ήταν και το, λίγο πριν το πραξικόπημα μιλούμε, και ήταν και το αυτό που ο πατέρας του ήταν δυσαρεστημένος μαζί του, παρά να πάρει τα λεφτά, προτίμησε να το κάνει για την Κύπρο. Να φέρει παράνομα οπλισμό όπως και έφερε. Τότε δεν είχε καλές σχέσεις η Κύπρος ο Μακάριος, με το Ισραήλ τότε. Δεν είπα ότι δεν υπήρχε σχέσεις με το Ισραήλ. Απλά εννοώ τις σχέσεις, την ευαισθησία της κυβέρνησης Μακαρίου με το Παλαιστινιακό. Ίσως να μην ήταν μόνο διαταγή του ίδιου του Μακάριου. Παίζαν πολλά τότε. Άρα το Ισραήλ ήταν και μια πατροπαράδοτα προσφυλή χώρα προς την Κύπρο. Και ήταν και ένας τόπος κοντινός, αλλά και πλούσιος οπλισμών. Κάθισε μέσα στο παγωμένο νερό, ακουμπώντας τη ράχη του απάνω σε μια γωνιά ενός τοίχου. Πέρασαν ώρες. Σκοτίνιασε πολύ στον υπόγειο χώρο κράτησης. Έμεινε εκεί ανέκφραστος. Γούρλωσαν τα μάτια του. Οι γαλάζιες κόρες των ματιών του δεν διαστέλλονταν κανονικά. Δεν κοιτούσε εξάλλου ούτε αριστερά, μήτε δεξιά. Δεν τον ενδιέφερε πλέον ποιοι ήταν τριγύρω του. Σε μια στιγμή ένιωσε τα παπουτσωμένα πόδια του που φούσκωσαν από το νερό. Ζαλίστηκε. Έβηχε ασταμάτητα. Τον έπιασαν αφόρητη πόνη στο κεφάλι. Ρηγούσε το σώμα του. Δυσκολευόταν να αναπνεύσει. Δεν τον έπαιρνε με τίποτα ο ύπνος. Παρανόησε. Μάλιστα, υπάρχει ένα μεγάλο κενό, θα συμφωνήσω μαζί σου, και αρκετά υπονοούμενα από τα γραφόμενα του βιβλίου, στα οποία σίγουρα γεννούν στον αναγνώστη, αν θέλεις, αρκετά πολιτικά ερωτήματα για το τι συνέβαινε στην περιοχή εκείνη την περίοδο, αλλά και κατ' επέκταση. Θέλοντας να τονίσω ότι αυτό το γεγονός με το Ισραήλ ήταν πολύ χαρακτηριστική, αν θέλεις, η διήγηση της φυλάκισης του νεόφυτου,
από το κράτος της Λιβύης στην πορεία. Άρα, συνδυάζοντας τα δύο, το ότι το Ισραήλ έδωσε οπλισμό για να μεταφέρει π.χ. ο νεόφυτος στην Κύπρο, το πληροφορήθηκε η Λιβύη και ενδεχομένως να δημιούργησε ζήτημα στο πλοίο και στον κυβερνήτη του πλοίου. Γι' αυτό έγινε και το περιστατικό. Πώς το σχολιάζεις? Όντως συνδέονται όλα αυτά που λες, γιατί ήταν στιγματισμένο, όπως έχω πει, το πλοίο, ότι έφερνε κατά καιρούς παράνομο οπλισμό στην Κύπρο. Με το που πεθάναν τα δύο παιδιά του νεόφυτου, έπιασε την Αγγελική ο νεόφυτος και τα άλλα τρία εν ζωή παιδιά του και τα πήρε έναν ταξίδι μαζί του για να ξεχαστούν από τον βαρύ πόνο τους. Στα νυχτά της Λιβύης και προς το λιμάνι της Τρίπολης τέθηκε σε καραντίνα το πλοίο, συνελήφθη ο νεόφυτος, τον οδήγησαν σιδηροδέσμιον στις φυλακές της Τρίπολης. Τα τρία του παιδιά και τη γυναίκα του τα άφησαν πάνω στο πλοίο. Εξ όσων πληροφορήθηκα δεν τα ενόχλησαν οι στρατιώτες του Λίβιου Καντάφη. Έκαναν ελέγχους στο πλοίο, όντως δεν βρήκαν τίποτα. Όμως ο νεόφυτος έζησε στιγμές τρομακτικές μέσα στις υπόγειες φυλακές, γεμάτες νερών, παγωμένων νερών μάλιστα, μαζί με άλλους συγκρατούμενους από διάφορες εθνικότητες, κλειστός για 2 μερόνυχτα. Περιγράφω εκεί μέσα στο βιβλίο το πώς επέρασε τις στιγμές φρίκης μέσα στις φυλακές της Λιβύης. Ένα τρέμουλο την έπιανε στα χέρια και στα πόδια ανά δευτερόλεπτα της ώρας. Και πάλι έσβηνε και πάλι ερχόταν. Βάλθηκε να του σκουπίσει τους αφρούς και τα αίματα που έτρεχαν από το στόμα του. Την έπιασε ξαφνικά ένας ανυπόφορος πόνος στην κοιλιά. Παρολίγο να πιστέψει ότι θα γεννούσε εκείνη την τραγική ώρα, μπροστά από τον κρεμασμένο πατέρα της. Τι φρίκη. Πάντως αυτό που ήθελα να τονίσω, Μάριε, είναι ότι όλα αυτά με τη Λιβύη, το Ισραήλ, τον οπλισμό, τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο, την Νέο Καβίτα, συνδέονται μεταξύ τους. Συνδέονται μεταξύ τους δημιουργώντας ένα puzzle για την τραγική, αν θέλετε, ζωή αυτού του ζευγαριού και των απογόνων του, η οποία συνεχίστηκε μέχρι πολύ πρόσφατα. Με την αρρώστια, για παράδειγμα, της ίδιας της Αγγελικής, που και εκεί φέρει μεγάλες ευθύνες, αν θέλεις, το ίδιο το κράτος σε ό,τι έχει να κάνει με τα ζητήματα της υγείας. Πηγαίνοντας όμως λίγο πίσω, βλέπω ότι η Αγγελική έχασε όπως έχασε τον πατέρα της με αυτόν τον αποτρόπαιο τρόπο, βλέποντας τον δηλαδή να κρεμάζεται καθώς περνούσε μια πολύ μεγάλη αρρώστια το 1971. Συνεχίστηκε το δράμα της οικογένειας ένεκα της κοινωνικο-οικονομικής της κατάστασης, της δύσκολης κοινωνικο-οικονομικής κατάστασης που είχε. Ήρθε το 1974, καπάκι το 1977 με τον κομματιασμό των 2 τέκνων της οικογένειας από την Φωνική Νάρκη. Ήρθε αυτό που ήρθε με τη Λιβύη, τον Καντάφη, το ότι ο πατέρας έλειπε χρόνια και μεγάλα χρονικά διαστήματα στο εξωτερικό και δεν είχε επαφή, και η κορύφωση ενός δράματος ήρθε στο τέλος, όταν αρρώστησε πλέον η Αγγελική σε πολύ μεγαλύτερη, όχι μεγάλη ηλικία, σε πολύ μεγαλύτερη ηλικία, γύρω στα 59, αν δεν κάνω λάθος ήταν 59 ετών, και από λάθος και αμέλεια το γιατρό οδηγήθηκε στο θάνατο. Και το σχολείο σου. Ο τομέας της υγείας, Χαραλαμπέ, υστερεί ακόμα και σήμερα, όχι μόνο το 2005 που έχει αποθάνει με εγκληματικών τρόπων η Αγγελική, αλλά γενικά το σύστημα υγείας της Κύπρου, όπως και άλλοι τομείς, υστερούν βάναυσα. Η Αγγελική πέθανε από ιατρικό λάθος, από ιατρική αμέλεια, καθώς ο καρδιοχειρούργος του Γενικού Νοσοκομείου Λευκωσίας ανέθεσε για να χείριση ρουτίνας μπαλονάκι συγκεκριμένα της καρδίας σε ειδικευόμενους ιατρούς να την κάνουν την επέμβαση. Τελικά χτύπησε λάθος αρτηρία και η Αγγελική πέθανε, και μάλιστα εκείνη την ημέρα πέθανε ακόμα έναν άτομο και έναν έμεινε παράλυτον από τους ίδιους ειδικευόμενους ιατρούς.
Λοιπόν, τα παιδιά της δεν άφησαν τα εν ζωή παιδιά της, τα 5, όταν πέθαναν τα 2, έκανε άλλα 2, άρα 3 και 2, 5. Όταν έκανε τα 5 παιδιά, τα 5 παιδιά της μάλλον, συγγνώμη, δεν άφησαν να γίνει νεκροψία στην Αγγελική, γιατί ίσως, φαντάζομαι, δεν ήθελαν να ανοίξουν οι ιατροδικαστές τη μάνα τους και να αντιμετωπίσουν τις καταστάσεις που πέρασαν με τα διαμελισμένα αδέρφια τους το 1977. Ο φάκελος έμεινε κλειστός εκεί στο νοσοκομείο, χάθηκε ως διαμαγείας και έτσι πήραν την ευθύνη ο γιατρός και γενικά το Υπουργείο Υγείας αυτόν το έγκλημα που έγινε εις βάρος της. Δηλαδή η Αγγελική, πέραν από τα άλλα βαριά και ασήκωτα πράγματα που πέρασε στη ζωή της, έφυγε από αυτήν τη ζωή με αυτόν τον τρόπο που έφυγε. Με αυτόν τον τρόπο που έφυγε. Είναι απαράδεκτον. Απαράδεκτον. Μάλιστα. Βέβαια, εγώ θα ήθελα να το συνδέσω με το σήμερα, διότι βλέπουμε όλο και περισσότερο μαρασμό στον χώρο της υγείας, μειώνοντας, αν θέλετε, τα κονδύλια σε ό,τι έχει να κάνει με την υγεία. Θέλοντας να καυστηριάσω όλα αυτά που είπες, ειδικά για το σήμερα, παρατηρείται ένας μαρασμός στον χώρο της υγείας, γιατί προωθείται ουσιαστικά η ιδιωτική παιδεία, μειώνοντας, αν θέλεις, και τόσο τα κονδύλια όσο και πολλούς άλλους πόρους που θα πήγαιναν για την υγεία δεν πάνε στην υγεία και υπάρχει σκοπιμότητα. Πέραν από αυτό υπάρχει και διοικητικό πρόβλημα, στο οποίο όλα αυτά μαζί δημιουργούν μια κατάσταση αφόρητη στον χώρο της δημόσιας υγείας, η οποία αποτελεί έναν υπέρτατο αγαθό, όπως είπα και παλιότερα σε μια άλλη εκπομπή, για τον λαό μας, ενώ θα έπρεπε να το φυλάπτουν ως κόρη οφθαλμού. Όπως έχω πληροφορηθεί, το βιβλίο πάει πολύ καλά σε ό,τι έχει να κάνει με τις πωλήσεις. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη, αν θέλεις, ζήτηση από τον κόσμο. Ο κόσμος το ζητά γενικά σε όλη την περιφέρεια της ελεύθερης Κύπρου, σε όλη την ελεύθερη Κύπρο. Θα μπορούσες να μας πεις πού μπορούμε να βρούμε αυτά τα βιβλία, από πού να τα προμηθευτούμε, για να είναι και πιο εύκολο για τον κόσμο να τα βρει και να τα αναγνώσει. Χαράλαμπε, το βιβλίο το Αγγελική υπάρχει σε επιλεγμένα βιβλιοπωλεία Παγκύπρια, όπως παραδείγματος χάρη στα Παγκύπρια στα Πάργα, υπάρχει στο Σολόνιον, υπάρχει η Γιώτας Λοΐζου στη Ξυλοφάγου, στα Λίμπια στο Χαρτί και Καλαμάρι, στο Νικόλας βιβλιοπωλείο στο Τσέρι, Κατέμιγεν Τζέρελα στη Λάρνακαν, το ΜΑΜ εκεί στη Λίδρας και σίγουρα από τη σελίδα μου στο Facebook, Μάριος Φρίξος, συγγραφέας, το όνομα της σελίδας, και από τα δύο μου προφίλ. Πάντα τα βιβλία μου τα προμηθεύω και ο ίδιος προσωπικά, εκτός από τα βιβλιοπωλεία. Αναμφίβολα, το βιβλίο Αγγελική αντικατοπτρίζει την ιστορία και το δράμα ενός ολόκληρου λαού. Αντικατοπτρίζει το δράμα και την ιστορία του λαού μας. Οι περιγραφές, οι διαλόγοι και η ιστορία του βιβλίου δημιουργούν πολλά κοινά και συνειρμούς για τον αναγνώστη. Πολλά κοινά και συνειρμούς που έχουν να κάνουν με την ίδια τη σύγχρονη ιστορία του τόπου μας. Με τη σύγχρονη ιστορία της Κυπριακής Δημοκρατίας. Προκαλώ τον οποιοδήποτε να διαβάσει αυτό το βιβλίο, γιατί αποτελεί την πεμπτουσία της υπόθεσης του τόπου μας.